Μαρία. Είσαι έτοιμος, Άγγελε, να δούμε τι ποσό υπάρχει μέσα? Ναι, ναι. Ανυπομονείς καθόλου? Ναι. Φαίνεται. Λοιπόν, πάμε Μαρία. Ξεσφράγισε το κουτί σου και άνοιξε το. Ναι! Πολύ ωραία, Άγγελε, ξεκινήσαμε πάρα πολύ καλά. Πάμε εδώ πέρα να πάρουμε τα μερίδα. Το πίστεψες? Το ξέρω το 1 ευρώ έχω. Το 1 ευρώ έχεις, Τι σε κάνει να πιστεύεις πως έχεις το 1 ευρώ? Γιατί έβγαλα κιόλας ένα πενηντάρι. Πολύ καλό. Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Λοιπόν, Άγγελε, επειδή είσαι πολύ ανυπόμονος σήμερα, πάμε να συνεχίσουμε. Επέλεξε το επόμενο κουτί σου. Είναι δύσκολη απόφαση, το ξέρω. Θα πω το Σεραφή είναι η πρώην περιοχή μου. Έχω ζήσει εκεί πέρα. Πάμε να χειροκρότημα για να πάμε, εξεσφράγισε Κωνσταντίνε το κουτί σου. Έχουμε ένα μεγάλο παίκτη στο πλατό μας. Και αυτός είμαι εγώ. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Πάω να βγάλω τα 100 ευρώ και επιστρέφω αμέσως. Στιβή, Λοιπόν, λέγε Άγγελε, νούμερα. το πλήθος είναι εκστασιασμένο μαζί σου. Είσαι και γαμώ τους τύπους. Ευχαριστώ. Πώς πιστεύεις πως θα πάει το παιχνίδι σου? Πολύ καλά. Το ευρώ είναι δικό μου. Το ευρώ είναι δικό σου, επιμένεις πως έχεις το ευρώ, έτσι? Ναι. Τι σε κάνει να πιστεύεις τόσο πολύ πως έχεις το ευρώ? Γιατί έχω λαφρύ κουτί. Είναι τέτοιες ημέρες, Ναι. Ωραία. Λοιπόν, Άγγελε, πρέπει να περιμένουμε τηλεφώνημα το οποίο θα μας δώσουν ένα ποσό που θα μπορείς να σταματήσεις το παιχνίδι αν θες. Βέβαια, εάν δεν θες, μπορείς να συνεχίσεις, διότι θα πας εξαιρετικά. Αυτό θα το δούμε σε λίγο. Παρακαλώ. Μάλιστα. Μάλιστα. Είναι ένα πολύ Συνεχίζω. Δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Τίποτα, Συνεχίζω! Για το κοινό μου. Μπράβο, συνέχισε. Για το κοινό μου. Λοιπόν, Άγγελε, αφού δεν ακούς τίποτα, Για το κοινό μου, καλό. Άγγελε, εφόσον δεν παίρνεις αποφύγοντες, πάμε σε πράξεις τώρα. Διάλεξε το επόμενο κουτί σου.